Πρώτο πρόγραμμα. 91,6, 105,8 και στα μεσαία στους 729 χιλιόκυκλους. Μια εκθαμβωτική μουσική παράσταση θεάτρου σκιών μας υπόσχεται ο Χρήστος Στανίσης, που παρουσιάζει την 5η 17 και την Παρασκευή 18 Αυγούστου στον αύλιο χώρο του Αρχαιολογικού Μουσείου Ερέτριας την μουσική παράσταση «Ο Καραγκιόζης και τα τέρατα της κλιματικής αλλαγής». Η παράσταση παρουσιάζεται στο πλαίσιο του θεσμού «Όλη η Ελλάδα ένας πολιτισμός» του Υπουργείου Πολιτισμού, που φέτος έχει, όπως έχουμε ξαναπεί, ως κεντρικό θέμα τον άξονα της κλιματικής αλλαγής και της κλιματικής κρίσης βεβαίως. Ο Χρήστος Στανίσης, που είναι μαζί μας, υπογράφει στην παράσταση σκηνοθεσία, κείμενα, μουσική επιμέλεια, φιγούρες και σκηνικά. Καλησπέρα σας, κύριε Στανίση. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε που είστε στην παρέα μας. Ο σωστός τίτλος είναι «Ο Καραγκιόζης και τα θηρία της κλιματικής αλλαγής» ή «Τα τέρατα». Στην αφίσα διαβάζω τέρατα, στο δελτίο τύπου θηρία. Όχι ότι έχουν και πολύ διαφορά δηλαδή. Είναι τα τέρατα, γιατί ο Καραγκιόζης, όπως λέω πολλές φορές, γίνεται επίκαιρος με το λόγο και όχι με το να το αλλάξουμε κοστούμι, ας πούμε. Γιατί αν αλλάξουμε κοστούμια θα χάσουμε και το συμβολικό χαρακτήρα του λαϊκού θεάτρου αυτού. Είναι τα τέρατα που ο Καραγκιόζης βλέπει μέσα στη φαντασία του, ακούγοντας όλα αυτά τα πράγματα και ζώντας σε υψηλές θερμοκρασίες, σε φωτιές να υπάρχουν γύρω του, σε μεταλλάξεις πραγμάτων, ζώων και όλα αυτά. Μέσα στη φαντασία του λοιπόν τα βλέπει να γιγαντώνονται ως τέρατα και να κυνηγάνε και αυτόν και την παρέα του, και προσπαθεί να επιβιώσει μέσα στον ύπνο του, στο όνειρο που βλέπει, σε αυτόν τον εφιάλτη που βλέπει και βιώνει, ώσπου περνάει και το μήνυμα στους θεατές τι δεν πρέπει να κάνουμε και τι πρέπει να προσέχουμε για να μην ζωντανεύσουν αυτά τα τέρατα. Σαν φιγούρες, πώς θα έχετε φτιάξει αυτά τα τέρατα? Σαν φιγούρες, να πω ότι σε αυτή την παράσταση θέλησα τα τέρατα να είναι φιγούρες παλαιού τύπου, ασπρόμαυρες, με χαρτόνι σκαλιστές φιγούρες, όπως ήταν το παλιό θέατρο σκηνών, το παραδοσιακό, γιατί ουσιαστικά είναι και πράγματα που είναι στο φανταστικό του Καραγκιόζη. Και ο Καραγκιόζης και η παρέα του και οι υπόλοιποι συντελεστές ήρωες είναι ζωγραφιστές φιγούρες, έγχρωμες. Βέβαια και τα τέρατα έχουν χρώμα επάνω, γιατί σε κάποια σκαλίσματα, σε κάποιες τρύπες δηλαδή που κάνουμε για να περνάει το φως από μέσα, μπαίνουν χρωματιστές λαδόκολλες, και έχουν γίνει ο καύσωνας, ένας γίγαντας με φλόγες στα μαλλιά του και φλόγες στο σώμα του, που έρχεται να κυνηγήσει τον Καραγκιόζη. Έχει πλάσματα μεταλλαγμένα, όπως είναι πεταλούδες, πουλιά, ψάρια, που μεταλλάσσονται και βγάζουν και πόδια και κυνηγάνε την παρέα. Και φυσικά μέσα στις απότομες αλλαγές του καιρού, στη ζέστη και στο κρύο, η γη αντιδρά και εμφανίζεται ο τρομερός εγκέλαδος που ανοίγει τη γη για να βγει έξω και να τους ρουφήξει όλους μέσα, ο οποίος πάλι είναι ένας γίγαντας με ένα ρόπαλο που ανοίγει τη γη και βγαίνει. Νικάει τα τέρατα ο Καραγκιόζης? Η δράση του σώζει το περιβάλλον? Έχουμε ελπίδες? Ο Καραγκιόζης ουσιαστικά τη δράση την αφήνει στο κοινό και στον κόσμο, σε όλους τους θεατές και σε όλο τον κόσμο γενικότερα, το τι πρέπει να κάνουμε για να μην ζήσουμε αυτόν τον εφιάλτη που έζησα κι εγώ. Γιατί στο τέλος ο Καραγκιόζης δεν μπορεί να νικήσει τον τρομερό εγκέλαδο που ανοίγει και τους καταπίνει μέσα. Γιατί ως γνωστόν ο άνθρωπος όταν έρχεται αντιμέτωπος με το κακό δεν μπορεί να φτάσει στο τέλος, δηλαδή να το κερδίσει πάντα. Οπότε καλό είναι το προλαμβάνει σε αυτές τις περιπτώσεις, και ο Καραγκιόζης αυτό το μήνυμα περνάει, ότι το προλαμβάνει για να μην γίνει αυτό το πράγμα και έχουμε αυτές τις συνέπειες. Στην παράσταση στα μουσικά μέρη αποδίδει ορχήστρα παραδοσιακών οργάνων, βλέπουμε. Τι έχετε επιλέξει, γιατί έχετε κάνει τη μουσική επιμέλεια και τη μουσική επιμέλεια, να ακουστεί στην παράσταση? Τα τραγούδια είναι παραδοσιακά τραγούδια από την παράδοση και τη μουσική παράδοση του Καραγκιόζη και την παραδοσιακή μας μουσική την ελληνική, όπου συνοδεύουν στην παράσταση, δηλαδή το τραγούδι του Χατζιαβάτη παράδειγμα το παίζει η ορχήστρα κανονικά, και πιστέψτε με είναι τελείως διαφορετικό σε μια παράσταση να το ακούει το τραγούδι, όσο και ωραίο να είναι από ένα CD, από το να βλέπεις την ορχήστρα να στο παίζει ζωντανά και να στο τραγουδάει. Τα όργανα μας είναι το σαντούρι, είναι το βιολί, είναι το λαούτο.
Και εδώ να πω ότι έχουμε και τη συνοδεία και χορευτών στην παράσταση, οι οποίοι λειτουργούν σαν χορός, όπως θα λειτουργούσαν σε ένα αρχαίο δράμα, όπου εμφανίζονται κάποιες φορές και για να ελαφρύνουν και για να ξεσηκώσουν τον κόσμο στην αρχή χορεύοντας, και στη μέση της παράστασης χορεύουν σαν χορικό, ώσπου στο τέλος στείλουν με τον Καραγκιόζη ένα μεγάλο λαϊκό πανηγύρι και χορεύουν όλοι επί σκηνής. Πόσος χρόνος προετοιμασίας χρειάστηκε για την παράσταση, κύριε Στανίση? Πάρα πολύ χρόνος να πω, γιατί ήταν και το πώς θα εντάξω την ιδέα που μου ήρθε στο μυαλό με τα τέρατα της κλιματικής αλλαγής, πώς θα γίνει αυτό σε παράσταση, τι ρόλο θα έχει ο Καραγκιόζης και η παρέα του. Πάρα πολύ μεγάλο χρόνο το πώς θα απεικονίσω τα τέρατα. Δεν ήταν εύκολο, γιατί ξέρετε, στον Καραγκιόζη έχουμε ένα μειονέκτημα, το οποίο έχουμε ένα δυσδιάστατο και πρέπει να είναι μια επιφάνεια, ένα πλακέ πράγμα που να ζωγραφιστεί, ενώ αν ήταν θεατρικά θα είχαμε περισσότερες πολυτέλειες, γιατί είμαστε σε κάτι πολυδιάστατο, ενώ σε εμάς στον Καραγκιόζη το δυσδιάστατο πολλές φορές μας δίνει τα χέρια. Και ήταν ένας κόπος πολύ μεγάλος αυτός, το πώς θα απεικονίσω τα τέρατα για να είναι και εντυπωσιακά και να είναι αυτό που είχα εγώ στο μυαλό μου. Πιστεύω τα κατάφερα. Θα μας πει και ο κόσμος στην παράσταση κατά πόσο κοντά ήρθαμε σε αυτό που σχεδιάσαμε. Και φυσικά μετά να δω και τα τραγούδια, πέραν τα κλασικά τα τραγούδια της παρέας του Καραγκιόζη, δηλαδή του Διονύσιου, του Σταύρακα, του Μορφωνιού, να δούμε και τι υπόλοιπα τραγούδια μπορούν να μπουν μέσα, ώστε παραδοσιακά, ώστε να συνδεθούν με την παράσταση και να συνδεθούν και οι χορευτές με την παράσταση μέσα. Μετά τον αύλιο χώρο του Αρχαιολογικού Μουσείου Ερέτριας, θα παρουσιαστεί σε άλλο χώρο η παράσταση? Η συγκεκριμένη, ακόμη είμαστε σε συζητήσεις για να παρουσιαστεί και σε άλλα μέρη, γιατί είναι επίκαιρο το θέμα, είναι ένα θέμα που το ζούμε. Υπάρχουν συζητήσεις για να δούμε πού αλλού μπορεί να πάει το έργο και ίσως καταφέρουμε να το βγάλουμε και εκτός συνόρων. Τι άλλο κάνετε αυτή την περίοδο, έχετε άλλες προγραμματισμένες παραστάσεις? Φυσικά, τελειώνοντας από την Ερέτρια, γυρίζω πίσω στη Βόρειο Ελλάδα, που έχουμε την 1η Σεπτέμβρη τη γιορτή κρασιού, το φεστιβάλ κρασιού που κάνει η Νάουσα, όπου θα παρουσιάσουμε ένα έργο που γράφτηκε ειδικά για το φεστιβάλ κρασιού και είναι ο Καραγκιόζης, η γιορτή του κρασιού. Μια παράσταση επίσης με πάρα πολύ τραγούδι μέσα, με ζωντανή μουσική, με πολλά τραγούδια, όπου θα έχουν πολλά τραγούδια και όλα σχέση το θέμα με το κρασί, να είναι σχετικά με την εκδήλωση δηλαδή. Μετά έχουμε μια σειρά με διάφορες άλλες παραστάσεις, οι οποίες θα είναι Θεσσαλονίκη και περίχωρα Θεσσαλονίκης, και κάποια πράγματα μετά έρχονται και για το εξωτερικό, τα οποία συζητάμε με κάποια διεθνή φεστιβάλ, για μια πολύ ιδιαίτερη παραγωγή, όπου θα γίνει με μουσικούς, ηθοποιούς και θέατροσκιών σε διεθνή φεστιβάλ του εξωτερικού. Ο Καραγκιόζης λοιπόν και τα τέρατα της κλιματικής αλλαγής, 17 και 18 Αυγούστου στον αύλιο χώρο του Αρχαιολογικού Μουσείου Ερέτριας. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ, κύριε Στανίση, που ήσασταν μαζί μας. Καλή συνέχεια ευχόμαστε. Καλή συνέχεια, κύριε σας, να είστε καλά. Γεια σας.